γίνεται ρε μαλάκα. Βάλε άλλο ευρώ. Έτοιμο είναι το γατί. Το γατί. Τώρα που το κοπαίνεις στους τζάμι σαν να κλείσανε λίγο ρε μαλάκα. Λες. Δεν ξέρω. Κόλπο είναι. Πιο εκεί θέλει νομίζω. Πολύ πλάι το πήγες. Α, άλλη μια και βγήκε. Το βγάλες. Ψέμα. Τι έχεις κι άλλο? Έλα ρε, έλα. Να το. Έλα. Έλα. Είσαι κόλλος. Είσαι μεγάλος. Αυτό είναι. Καλορίζικο. Ναι. Να βάσουμε και YouTube. Τρόποι για να βγάζετε το γατί. Αυτό ακριβώς. Έλα, πάμε τρία. Βάλα το κουνέλι, το κουνέλι το μπλε. Πνίγεις το κουνέλι. Το πλήγεις το κουνέλι. Πολύ μπλε. μακριά το κουνέλι. Αυτό βγαίνει λίγο εύκολα. Πήραμε τέτοιο. Βάλα Ένα Spider-Man. Spider-Man βγάλε ρε, για τον Δημήτρη. Είναι πολύ δύσκολο το Spider-Man. Όχι, τι είναι αυτό ρε. Παίξ' το λίγο. Τι έκανε κι άλλη προσπάθεια. Όχ. Ψέματα. 2 στα 2 ρε φίλε. Ψέματα. Έχεις κι άλλο, παίξε. Δίνει κι άλλο. Ο Spider-Man είναι εύκολος τώρα. Τραβάς τη ώρα. Ναι. Δεν υπάρχει το βιντεάκι. Έχει ανέβει YouTube αυτό κατευθείαν. Εντάξει, χαμός γίνεται. Κράτα. Αυτό το έχουμε εμείς. Κράτα να παίξω. Ένα Spider-Man για τον Δημήτρη. Πάμε. Ψέμα, μαλάκα, αυτό που έγινε τα μεγάλα. Πραγματικά δεν υπάρχει. Παίζει να μην το έχει ξανακάνει ποτέ αυτό. Για το Spider-Man ρε παπά. Για τον Δημήτρη. Τώρα. Εσύ να πάρεις το γατί, το αυτό είναι. Αυτό δεν το θέλω. Εντάξει, το βγάλαμε τώρα, τι πέρα δεν το θέλω. Δώσ' την Ιωάννα. Άλλο ένα εσύ να κάνεις, πέφτει και το ρολόι. Κι άστο να ρε. Ναι. Εντάξει. Έλα πάμε.